Η συμπλήρωση 100 χρόνων από την ίδρυση του ομίλου Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου και η παρουσίαση του επετειακού ιστορικού λευκώματος, μαζί με την ανακήρυξη των νέων επίτιμων προέδρων και επίτιμων μελών, αποτελούν στιγμές που αναδεικνύουν το μεγαλείο και τον σημαίνοντα ρόλο του ομίλου. Θυμούμε απόψε τους πρωτοπόρους Αμοχωστιανούς που το 1925 θεμελίωσαν τον όμιλο Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου σε μια πόλη ζωντανή, εξωστρεφή και φιλοπρόοδη. Σε μια εποχή που το άθλημα βρισκόταν σχεδόν εξ ολοκλήρου στα χέρια των Βρετανών, μια ομάδα φωτισμένων ανθρώπων πήρε τη γενναία απόφαση να ιδρύσει τον όμιλο με την επωνυμία Σαλαμής, συνδέοντάς τον με τις ιστορικές ρίζες του ελληνικού πολιτισμού στην Κύπρο. Όπως γίνεται αντιληπτό, αυτό δεν ήταν μια απλή αθλητική πρωτοβουλία. Ήταν πράξη αυτογνωσίας και αξιοπρέπειας. Μια δήλωση ότι ο κυπριακός ελληνισμός διεκδικεί τον δικό του χώρο, τη δική του φωνή σε κάθε πτυχή της κοινωνικής και πολιτιστικής ζωής. Γι' αυτό και, όπως εύστοχα επισημαίνει και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο προλογικό του σημείωμα στο Λεύκομα, ο όμιλος Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου είναι και παραμένει κάτι πολύ περισσότερο από ένα αθλητικό σωματείο. Για έναν αιώνα, ο όμιλος δεν περιορίστηκε στις αθλητικές του δραστηριότητες. Ήταν πάντοτε παρόν στους αγώνες του λαού μας για την υπεράσπιση της ελευθερίας και της δημοκρατίας, συνδέοντας το όνομά του με κρίσιμες στιγμές της σύγχρονης ιστορίας της πατρίδας μας. Η ταραχώδης πορεία του ομίλου αποτυπώνεται με ενάργεια στις σελίδες του Λευκώματος που παρουσιάζεται απόψε. Ιστορικά τεκμήρια, έγγραφα, φωτογραφίες, προγράμματα αγώνων, δημοσιεύματα που ο ερευνητής και συγγραφέας Δ. Χρυσάνθος Χρυσάνθου εντόπισε, περισυνέλεξε και ανέδειξε. Πρόκειται για έργο δύσκολο και απαιτητικό, γιατί τα ιστορικά αρχεία λαιλατήθηκαν στην υποτουρκική κατοχή αμόχωστό μας. Η προσπάθεια να διασωθεί η μνήμη, να ξαναδεθούν οι ψηφίδες της ιστορίας, αποτελεί από μόνη της πράξη αντίστασης απέναντι στη λύθη και την παραχάραξη. Η ιστορία του ομίλου είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ιστορία της Κύπρου. Η βάρβαρη τουρκική εισβολή του 1974 και η συνεχιζόμενη κατοχή δεν μας στέρισαν μόνο τα σπίτια και τις περιουσίες μας. Μας στέρισαν και τους ζωτικούς χώρους μνήμης και ταυτότητας, τις γειτονιές, τα σχολεία, τις εκκλησίες, τα γήπεδα, τα σωματεία. Ο όμιλος Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου, όπως και όλα τα προσφυγικά σωματεία, κινδύνευσε τότε με αφανισμό. Κι όμως, μια μικρή ομάδα χριστιανών, με επικεφαλή στον Τίνο Παναγιώτου, αρνήθηκε να αποδεχθεί ότι η ιστορία τελείωσε. Με πολλές θυσίες, καταθέτοντας πάθος και αγάπη τόσο για το άθλημα όσο και για την Αμόχωστο, δραστηριοποιήθηκαν για να κρατήσουν στη ζωή τον όμιλο. Σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια είχαν αρρωγούς αρκετούς αμοχωστιανούς, τον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού, άλλες κρατικές υπηρεσίες, τον Δήμο Λεμεσού, την Κυπριακή Ομοσπονδία Αντισφαιρίσεως, αθλητικούς φορείς, εταιρείες και ιδιώτες. Χάρη σε όλους αυτούς, ο όμιλος κατάφερε να ριζώσει ξανά εδώ στη Λεμεσό, χωρίς ποτέ όμως να αποκοπεί από την Αμόχωστο. Σήμερα, στα γήπεδα του ομίλου, αθλούνται πλήθος παιδιών, αναδεικνύονται νέα ταλέντα, κατακτώνται τρόπια και διακρίσεις σε παγκύπριο και διεθνές επίπεδο. Κάθε παιδί που πιάνει για πρώτη φορά ρακέτα, κάθε προπόνηση, κάθε αγώνας, είναι μια ήσυχη αλλά ουσιαστική πράξη διεκδίκησης της μνήμης και δικαίωσης της ιστορίας. Και την ίδια ώρα, όπως τόσο γλαφυρά περιγράφεται και στο Λεύκομα, στα γήπεδα αυτά αναζωπυρώνεται ο πόθος της επιστροφής στην κατεχόμενη από τα τουρκικά στρατεύματα αγαπημένη μας πόλη Αμόχωστο. Το Παιδιακό Λεύκομα δεν είναι απλώς μια καταγραφή αθλητικών επιτυχιών. Είναι ζίδωρο κομμάτι της ιστορίας, της ζωής και της ψυχής της Αμοχώστου. Σε μια εποχή όπου η πληροφορία είναι άφθονη, αλλά η ποιότητα πενιχρή, η επιστημονική επιμέλεια και έκδοση ενός τέτοιου έργου αποτελεί ουσιαστική συμβολή στην ιστορική μνήμη και στη μεταλαμπάδευση των αξιών και του οράματος του ομίλου στις επόμενες γενιές. Στο πλαίσιο της απόψινής εκδήλωσης, η ανακήρυξη των νέων επίτιμων προέδρων καθώς και των νέων επίτιμων μελών αποτελεί έμπρακτη αναγνώριση μιας διαδρομής προσφοράς που συνδέεται με την ιστορία του ομίλου, της Αμοχώστου και της Κύπρου. Θυμούμε λοιπόν απόψε ανθρώπους που στήριξαν τον όμιλο στις πιο δύσκολες στιγμές, που δούλεψαν αθόρυβα, που τον κράτησαν ζωντανό και τον οδήγησαν μπροστά. Εκ μέρους του Προέδρου της Δημοκρατίας εκφράζω θερμά συγχαρητήρια στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ομίλου Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου,
και στον πρόεδρό του, κύριο Ροδίωνα Παναγιώτου, στους αθλησφαιριστές και τις αθλησφαιρίστριες, στους προπονητές και τις προπονήτριες, στα μέλη και τους φίλους του ομίλου, καθώς και τον δόκτορα Χρυσάνθου και τους συνεργάτες του για την καλέσθητη και μεστή περιεχομένου έκδοση. Ως πολιτεία, οφείλουμε μεγάλη ευγνωμοσύνη σε όλα τα μέλη των διοικητικών συμβουλίων του ομίλου διαχρονικά για την ανεκτήμητη προσφορά τους στον αθλητισμό, την κοινωνία και την πατρίδα. Έχουμε την ίδια στιγμή ιερό χρέος απέναντι σε όλους τους αμμοχωστιανούς, σε όλους τους πρόσφυγες από την κατεχόμενη γη μας, να συνεχίσουμε τον αγώνα για τερματισμό της κατοχής και για απελευθέρωση της πατρίδας μας. Σας διαβεβαιώνω ότι θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε τον όμιλο Αντισφαιρίσεως Αμμοχώστου, όπως και όλα τα εκτοπισμένα σωματεία και συλλόγους της Αμμοχώστου και των υπόλοιπων κατεχόμενων πόλεων και κοινοτήτων μας. Παράλληλα, θα αγωνιζόμαστε για να ξημερώσει η μέρα της επιστροφής, η μέρα που θα τερματιστεί η τουρκική κατοχή και θα φέρει την πολυπόθητη επιστροφή στις πατρογονικές μας εστίες. Κλείνοντας, μεταφέρω την ευχή του Προέδρου της Δημοκρατίας, όπως η επόμενη μεγάλη επέτειος του ομίλου να εορταστεί στα γήπεδα της ελεύθερης Αμμοχώστου. Με τους νέους της πόλης να αγωνίζονται εκεί όπου κάποτε περπάτησαν και ονειρεύτηκαν οι γονείς και οι παππούδες μας. Μέχρι τότε, να ευχηθώ το λεύκομα αυτό να βρει τη θέση του σε κάθε σπίτι αμμοχωστιανού, σε κάθε κυπριακή βιβλιοθήκη, σε κάθε χώρο που καλλιεργούμε μνήμη και παιδεία. Ευχαριστώ.